Αλλάζουμε θέμα στο δελτίο μας, κυρίες και κύριοι. Η φωτογραφική λέσχη Κέρκυρας, συνεργασία με το Μουσείο Ασιατικής Τέχνης, παρουσιάζει στα ανάκτορα Αρχαγγέλου Μιχαήλ και Αγίου Γεωργίου την έκθεση φωτογραφίας Βίου Πορεία. Η έκθεση αναδεικνύει το καθημερινό θαύμα της ζωής, ταξιδεύοντας στο χώρο και το χρόνο, με εικόνες που επισημαίνουν, μεταμορφώνουν και αποδίδουν δημιουργικά διάφορες στιγμές της πραγματικότητας. Οι φωτογράφοι της φωτογραφικής λέσχης Κέρκυρας, υπό το πρίσμα της προσωπικής τους ματιάς, απέδωσαν με εικόνες το ταξίδι της ζωής, όπως το βιώνει η συνείδησή τους. Ο οδηγός τους, η εμπειρία, η χαρά, η γνώση, ο έρωτας, η αγάπη, η φιλία, η αγωνία, τα πάθη, το ψεύτικο και το αληθινό, οι παλιές και νέες αντιλήψεις, ο πολιτισμός, ο θάνατος, η δημιουργία και πάνω απ' όλα η πορεία τους προς την προσωπική ελευθερία. Η έκθεση αυτή που γίνεται εδώ πέρα είναι από 29 φωτογράφους της λέσχης. Και είναι το ταξίδι της ζωής τους. Οπότε τι βλέπουμε σε αυτές τις φωτογραφίες? Εδώ βλέπουμε τη ζωή, τη χαρά, τη λύπη, τα γεγονότα που συμβαίνουν γύρω μας. Φωτογραφική λέσχη Κέρκυρας από πότε λειτουργεί? Από το 2007, απαριθμεί 100 μέλη και έχει και περίπου 300 φίλους. Η έκθεση ανοίγει πότε και πότε τελειώνει? Η έκθεση ανοίγει την Τετάρτη 18, στις 8 το βράδυ γίνονται τα εγγένεια και λήγει 30 Οκτωβρίου. Και ώρες επίσης? Είναι οι ώρες μουσείου. Η έκθεση αποτελείται κυρίως από φωτογραφίες με επίστρωση από χρωστικές ουσίες, λευκό χρυσό και άνθρακα. Η διάρκεια της έκθεσης θα είναι από τις 18 Ιουλίου στις 30 Οκτωβρίου, ενώ τα εγγένεια θα πραγματοποιηθούν την προσεχή Τετάρτη στις 8 το βράδυ. Στην έκθεση έχουμε αυτή τη στιγμή τις τεχνικές. Η μία είναι με χρωστικές ουσίες, η οποία γίνεται συχνά. Ας πούμε και η ψηφιακή φωτογραφία που λέμε. Έχουμε φωτογραφίες οι οποίες είναι από πλατίνα και από άνθρακα. Τεχνικές οι οποίες πηγαίνουν στο 1870. Δεν είναι συνηθισμένες, αλλά είναι κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το οποίο πηγαίνει με τη φωτογραφία. Και αποφασίσαμε να τις δείξουμε στην έκθεσή μας, μια και είναι για το βιοπορία και οι τεχνικές αυτές πηγαίνουν πολύ πίσω.